Ιδιαίτερως ευχάριστα είναι τα νέα από την πλευρά της τουριστικής κίνησης στη Θεσσαλονίκη. Όπως φαίνεται, το τουριστικό ρεύμα ανακτά την ορμή του και τον Ιούλιο και Αύγουστο, όπως προκύπτει από την αύξηση των διανυκτερεύσεων αλλά και των κρατήσεων μέσω Airbnb. Μάλιστα, οι αφίξεις σε όλη τη χώρα φέτος αναμένεται να αγγίξουν το ιστορικό ρεκόρ των 25 εκατομμυρίων. Το καλοκαίρι πάει καλά. Και ο Ιούνιος και οι τελευταίοι δύο μήνες, ο Ιούλιος-Αύγουστος, στα ξενοδοχεία έχουν μεγάλες πληρότητες στην πόλη και αυτό είναι πάρα πολύ θετικό. Εποφελούμαστε από τη γενικότερη θετική τάση που υπάρχει στην Ελλάδα, αλλά η Θεσσαλονίκη γενικά αποδεικνύει ότι είναι ένας αθεκτικός τουρισμός πια, ακόμα και μέσα από αυτές τις κρίσεις, τις εικόνες που περνάνε για το προσφυγικό και όλα αυτά τα θέματα, τα πολιτικά τα οποία προκύπτουν, μας κρατάνε όμως εδώ πέρα ζωντανούς στη Θεσσαλονίκη και φαίνεται ότι μπορούμε πια να έχουμε υψηλές αποδόσεις στο τουριστικό ρεύμα, πολύ πάνω από το ή αρκετά πιο πάνω από τον εθνικό μέσο όρο. Where are you from? From Poland. Which city? Thessaloniki. Krakow. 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 Okay. And why did you choose Thessaloniki to visit Thessaloniki? I spent holiday in Stomio. We will go to the Thessaloniki today. Thessaloniki is beautiful, beautiful place, beautiful city. Something and else. Did you visit only White Tower or something else here in Thessaloniki? White Tower is first, the first place in Thessaloniki. Ο κύριος Πέγκας τονίζει ότι παραδοσιακά πρώτοι στις διανυκτερεύσεις στη Θεσσαλονίκη είναι οι Κύπροι, ενώ κατά πόδας ακολουθούν οι Τούρκοι, οι Γερμανοί και οι Αμερικανοί. Μάλιστα, οι τελευταίοι έχουν θεαματική άνοδο στις ενοικιάσεις διαμερισμάτων. Νούμερο ένα είναι πάντα οι Κύπροι, μια χώρα η οποία αδελφική, η οποία μας στηρίζει πάρα πολύ στα Θεσσαλονίκη. Θα βρεθούμε εκεί και με τη διπλωματία των πόλεων το Σεπτέμβριο για να ξαναπαρουσιάσουμε και να ξαναθυμίσουμε τη Θεσσαλονίκη. Ακολουθούν οι Τούρκοι. Είναι νούμερο δύο επισκέπτες και έχω πει πολλές φορές ότι για εμάς δεν μας συμφέρει να υπάρχει κρίση στην Τουρκία. Αντιθέτως, είμαστε δύο γειτονικά σημεία, δύο προορισμοί, πολλές φορές συνδυαζόμενοι με άλλους προορισμούς όπως είναι τα Σκόπια, Σόφια κτλ. Και μας ενδιαφέρει να υπάρχει ησυχία στη γειτονιά μας. Έχουμε μια πολύ μεγάλη άνοδο από την Αμερική. Νομίζω ότι και τα ταξίδια του Δημάρχου απέδωσαν στην Αμερική. Αυτό φαίνεται και στις ενοικιάσεις των σπιτιών, που είναι μια άλλη δραστηριότητα πέρα από τις διανυκτερεύσεις οι οποίες γίνεται μέσα στην πόλη μας, που το ποσοστό των Αμερικάνων είναι πάρα πολύ ψηλό. Paris. Paris. And you are here in Thessaloniki for how long? No, 4 days. 4 days? Yes. Uh-huh. And why did you choose Thessaloniki for your destination? I'm look at internet that photo. I like that, so I'm coming here. And do you visit Thessaloniki by yourself, on your own? Yes, one tower. Only White Tower? Yes. And do you like it? Yes, yes. Ο κύριος Πέγκας επισημαίνει ότι σημαντικό ρόλο στις εξελίξεις θα διαδραματίσει η νέα εταιρεία που θα διαχειρίζεται το αεροδρόμιο Μακεδονία, η οποία με τις ενέργειές της μπορεί να δώσει ακόμη μεγαλύτερη όθηση στην τουριστική κίνηση, ενώ επιμένει ότι η αναταραχή στη γειτονιά μας και δι' στην Τουρκία δεν συμφέρει κανέναν. Νομίζω ότι αποδίδηκε η πολιτική του Δήμου, η διπλωματία πόλων απέναντι στις δυτικές χώρες. Αρχίζουμε πια και έχουμε μια μεγάλη εισρωή και περιμένουμε τις εξελίξεις φυσικά στο αεροδρόμιο, να αναλάβει η εταιρεία η οποία έχει αναλάβει να τρέξει το αεροδρόμιο τα επόμενα χρόνια, για να μπορούμε πια και εκεί να δούμε μια θεαματική διαφορά και θεαματική άνοδο. Δεν μας συμφέρει να υπάρχει κρίση στην Τουρκία, δεν μας συμφέρει να υπάρχουν απαγορεύσεις μετακίνησης των δημοσίων υπαλλήλων, που είναι ένα μεγάλο ποσοστό των ανθρώπων που έρχονται στη Θεσσαλονίκη. Δεν έχουμε ανησυχητικές τάσεις προς το παρόν και ελπίζω ότι θα επικρατήσει ηρεμία έτσι ώστε να συνεχιστεί αυτή η ανωδική άνοδο που υπάρχει τα τελευταία χρόνια από την Τουρκία προς τη Θεσσαλονίκη. From Hungary. Because we would like to see it. We are tourists. And I think it's the second big city in Greece by car. And the motorcycle was in the car. And how long will you stay here? 1 week. Ο αντιδήμαρχος τόνισε ότι η συνολική άνοδος του τουρισμού στη χώρα από το 2010 έως το 2015 είναι 57%, ενώ στη Θεσσαλονίκη αγγίζει το εντυπωσιακό 75%.